Uno, dos, tres, cuatro. Δύο μαγαζιά, ένας προορισμός. Με θέα το παλιό λιμάνι αλλά και τη Δήλο γευτείτε εκπληκτικά πιάτα στο Ρόκα Κούκερι. Ενώ μετά μπορείτε να συνεχίσετε για τον καφέ ή το ποτό σας στο Blue Blue Lounge Cafe. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πόσα χρόνια μετράει αυτό το εστιατόριο? 3 χρόνια. Και είναι όλο το χρόνο? Είναι όλο το χρόνο, κάθε μέρα, όλη μέρα. Από τις 12 το μεσημέρι μέχρι τις όσο πάει το βράδυ. Πώς νιώθετε για αυτό το εστιατόριο? Πείτε μου λίγα λόγια γι' αυτό. Περήφανος. Και ο κόσμος περνάει καλά, τρώνε καλά, διασκεδάζουν. Και γι' αυτό αισθάνομαι και εγώ περήφανος που κάνω τους άλλους να περνάνε καλά. Ποιο είναι το πιο σημαντικό στοιχείο για να κρατήσεις ένα πελάτη? Να είσαι ειλικρινής. Να μην φύγεις στεναχωρημένος και επικραμμένος. Γιατί οι μέρες των διακοπών είναι λίγες. Άμα το χαλάσεις μία εσύ, θα σε βλαστημάει για όλη τη ζωή μετά. Και ενώ είστε σε πάρα πολύ τουριστικό σημείο, ο κόσμος είναι διαφορετικός, έτσι, οι πελάτες. Περνάνε εδώ οι πελάτες, αλλά γίνονται fan club, δηλαδή. Μπαίνουν μέσα, νομίζουν ότι και εδώ θα δουν κάτι τουριστικό απρόσωπο και εντυπωσιάζονται γιατί πώς αντιμετωπίζουμε. Και συνεχίζουν και έρχονται, μας στέλνουν email, μας γράφουν στα διάφορα, σε εφημερίδες μας γράφουν. Το μενού που είναι βασισμένο, δηλαδή τι κουζίνα έχει το εστιατόριο? Την πιο απλή. Εντάξει, έχουμε βάλει και κάτι πινελιές, κάτι ριζότα και κάτι αυτά, αλλά τα πιο απλά πράγματα. Λαχανικά, κρέατα, ψάρια φρέσκα. Να και ένα ψάρι που έρχεται. Να και ένα ψάρι που έρχεται πάνω στην ώρα. Τι ζητάει ο κόσμος? Δηλαδή, ποιο είναι το φαβορί, ας πούμε, του εστιατορίου? Είναι το ψάρι στη σκάρα. Είναι η γάριδο μακαρονάδα, είναι μια μακαρονάδα μικονιάτικη που κάνουμε, σαλάτες φρέσκες, τα πιο πολλά υλικά είναι μικονιάτικα, ντομάτες δηλαδή είναι από τη Μύκονο, η Ρόκα, το ξινότερο αυτό που βάζουμε από πάνω. Αυτά είναι τα κολοκυθάκια. Το αγαπημένο σας. Το αγαπημένο μου. Που είναι κομμένα έτσι στικ. Έχουν βγει οι σπόροι από μέσα και είναι μόνο το χοντρό, δεν έχει σπόρους. Εδώ είναι ντοματοκεφτέδες, μια συνταγή σαντορινιά. Και εδώ είναι το χταποδάκι που είναι παραδοσιακό. Χταποδάκι σιχάρα. Με πιπεριές λίγο έτσι καυτερές και λίγες σελίτσες για να πιεις ένα ουζάκι το μεσημέρι, που λέω λόγος. Και αυτό εδώ το έργο τέχνης? Αυτό το εντάξει. Η ανάγκη το έκανε. Η ανάγκη το έκανε. Η ανάγκη το έκανε, γιατί μια φορά είχαμε πάρει ένα πολύ μεγάλο ψάρι πριν χρόνια. Το ψήσαμε και δεν είχαμε πάει να το βάλουμε. Βγάλαμε ένα μπατζούρι. Ένα μπατζούρι. Ένα μπατζούρι τζάμπα που ξυλώσαμε ένα μπατζούρι. Γενικά όλη αυτή η σύνθεση της θέας, του ηλιοβασιλέματος, το ότι έχετε ανοιχτά, ας πούμε, δεν σε περιορίζει κανείς, δεν σου κόβει τη θέα και όλος αυτός ο συνδυασμός είναι εκπληκτικός. Ο κόσμος τα εκτιμά αυτό, δηλαδή έρχονται εδώ οι πελάτες. Και λένε, wow. Γιατί από εδώ το που καθόμαστε τώρα, το μαγαζί είναι καρποστάλ. Το 90% της κάρτας της Μυκόνου δείχνει αυτό το πράγμα. Είναι μοναδικό. Να βλέπεις και το ηλιοβασίλεμα, να βλέπεις και τη χώρα, να βλέπεις. Να τρως και αυτά, γιατί που το πας. Να βλέπεις και τους μήλους. Χορτένισε. Την υγειά σας, λοιπόν. Λοιπόν, να είμαστε καλά. Στον πολυχώρο του Blue Blue Lounge Cafe Bar μπορείτε να απολαύσετε τον καφέ σας, φρεσκοστημένους χυμούς, κοκτέιλς και λαχταριστά snacks. Στην ειδικά διαμορφωμένη αίθουσα με τις γιγαντοοθόνες έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε τον αγαπημένο σας αγώνα, ενώ ο ανανεωμένος χώρος του ίντερνετ με 25 εξοπλισμένα PC σας περιμένει για ατελείωτο σερφάρισμα. Και αν το σούρουπο σας βρει εδώ, η μοναδική θέα και το μαγευτικό ηλιοβασίλεμα είναι σίγουρο πως θα σας κρατήσουν για ένα ακόμα κοκτέιλ.